Σύμφωνα με δημοσίευμα της ελληνικής ειδησιογραφικής ιστοσελίδας liberal.gr, το αμερικανικό State Department έστειλε ένα ισχυρό μήνυμα στον Τούρκο πρόεδρο Ταγίπ Ερντογάν με ένα πισόπλατο, όπως το αποκαλεί χτύπημα, απαντώντας έτσι στο βρώμικο παιχνίδι που παίζει η Άγκυρα στη Συρία. Συγκεκριμένα, στη διάρκεια κατάθεσης του Αμερικανού Υπουργού Εξωτερικών Μάικ Πομπέο την προπερασμένη Πέμπτη στην Επιτροπή Εξωτερικών Υποθέσεων της Γερουσίας, αποκαλύφθηκε ότι μετά από παρέμβαση του State Department, μια αμερικανική πετρελαϊκή εταιρεία υπέγραψε συμφωνία με τον SDF, δηλαδή με τις Συριακές Δημοκρατικές Δυνάμεις, δηλαδή με τις Κουρδικές Ένοπλες Δυνάμεις, για τον εξυγχρονισμό των πετρελαϊκών εγκαταστάσεων στην περιοχή της βορειοανατολικής Συρίας. Ο SDF, ο οποίος να πούμε ότι ελέγχει όλη τη βορειοανατολική Συρία και σχεδόν όλες τις μεγάλες πετρελαιοπηγές Συρία και που, όπως αναφέρεται στο άρθρο, ο Κούρδος στρατηγός του, ονόματι Μασλούμ, ήταν αυτός που ενημέρωσε τον ισχυρότερο ίσως ρεπουμπλικανό γερουσιαστή, τον Λίντσεϊ Γκράχαμ, για την πραγματοποίηση αυτής της συμφωνίας μέσω μιας συνομιλίας που είχαν. Σύμφωνα πάντα με το άρθρο, η Δαμασκός αντέδρασε και με ανακοίνωσή της την περασμένη Κυριακή κατήγγειλε αυτή τη συμφωνία και είπε ότι αποτελεί κλοπή του πλούτου του Συριακού λαού, επίθεση στην κυριαρχία της χώρας, παρεμπόδιση των προσπαθειών του κράτους για ανοικοδόμηση και ότι αυτή η συμφωνία είναι άκυρη και στερείται νομικής βάσης. Ο Αμερικανός Υπουργός Εξωτερικών Μάικ Πομπέο, κατά τη διάρκεια της κατάθεσής του στη Γερουσία, εκτός της αποκάλυψης και της επιβεβαίωσης αυτής της συμφωνίας, δήλωσε επίσης ότι το State Department εργάστηκε στο παρασκήνιο για την επίτευξη και ολοκλήρωσή της. Σύμφωνα με πληροφορίες, η αμερικανική πετρελαϊκή εταιρεία είναι η Delta Crescent Energy LLC, που έχει ως έδρα της το Delaware στις ΗΠΑ και η οποία, σύμφωνα με εκπρόσωπό της, έχει λάβει την ειδική άδεια που απαιτείται από τις αμερικανικές αρχές προκειμένου να μπορέσει να λειτουργήσει στη Συρία. Το συμπέρασμα είναι ότι το βαθύ κράτος στο State Department αλλά και στο Αμερικανικό Πεντάγωνο θεώρησε ως προσβλητική και πολύ κακή την τότε απόφαση του Προέδρου Ντόναλντ Τραμπ για αποχώρηση των Αμερικανικών δυνάμεων από τη Συρία και εγκατάλειψη των Κούρδων του SDF στο έλεος της Άγκυρας και, όπως φαίνεται, ποτέ μα ποτέ δεν μπόρεσε να το ξεπεράσει. Έτσι, τώρα με αυτή τη συμφωνία επιστρέφει κατά κάποιο τρόπο στην περιοχή, βοηθάει και πάλι το SDF, τους πιο πιστούς συμμάχους της στην περιοχή, αλλά ταυτόχρονα προκαλεί και οργή στην Τουρκία, αφού πρώτα απ' όλα η Τουρκία ήθελε να μπορέσει να πάρει για δικές της αυτές τις πετρελαιοπηγές και κατά δεύτερον βλέπει ότι ίσως υπάρξει μια επιστροφή των κουρδικών δυνάμεων στη ζώνη που έχει δημιουργήσει εντός του εδάφους της Συρίας και αυτό είναι σίγουρα κάτι που δεν το επιθυμεί για κανένα λόγο.